Λοιπόν, θέλω να μου πεις σε ποιον ανήκουν αυτά τα γάντια. Από πολύ εύκολα, Εμμάνουελ Νόιερ. Ξεκάθαρα ο Νόιερ. Κι όμως είναι ο Νόιερ. Θέλω να μου πεις κάτι πιο δύσκολο. Αναγνωρίζεις σε ποιο παίκτη ανήκει αυτό το τατουάζ? Λοιπόν, θα πω. Νάινγκολάν. Πρέπει να είναι ο Ραούλ Μεϊρέλες. Παιδιά, είναι ο Ραούλ Μεϊρέλες. Ξέρεις μήπως σε ποια εθνική παίζει ο Ραούλ Μεϊρέλες? Είναι στην Εθνική Πορτογαλίας. Πάμε σε μια ιστορική στιγμή στην ιστορία του Μουντιάλ. Μπορείς να αναγνωρίσεις τους δύο παίκτες που βλέπουμε στη φωτογραφία? Παιδιά, πολύ ιστορική στιγμή. Είναι ο Ζιντάν. Ματεράτσι. Είναι ο Ματεράτσι, μπράβο! Ξέρεις γιατί έχει μείνει στην ιστορία αυτή η στιγμή? Ναι, γιατί στιγμάτισε τον τελικό και έκρινε και το αποτέλεσμα. Και ήταν και η τελευταία εμφάνιση του Ζιντάν. Πολύ εύκολο, πάρα πολύ εύκολο. Παρότι δεν απάντησες όλες τις ερωτήσεις σωστά, εμείς είμαστε εδώ για να σου δώσουμε ένα δώρο. Ορίστε το δώρο σου. Η τριώντα μπάλα. Σε μικρό. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την μπάλα. Επειδή τα βρήκες όλα και ήσουν αλάνθαστος, κερδίζεις την μπάλα του Μουντιάλ, να πέσει η μπάλα και ένα μπρελόκ. Μια δήλωση για το φετινό Μουντιάλ. Εύχομαι να τον πάρει η Πορτογαλία γιατί είμαι φαν του Ρονάλντο.